Στις 2 Δεκεμβρίου του 1980, η γυναίκα που έγραψε τη δική της ιστορία στο παραδοσιακό λαϊκό και ρεμπέτικο τραγούδι, η Ρόζα Εσκενάζη, μετά από 90 χρόνια, σταμάτησε να τραγουδάει. Ήταν κάπου το 1895, το 1897, λίγο νωρίτερα, κανείς δεν ξέρει με ακρίβεια. Ωστόσο ξέρουμε πως ο Αβραάμ και η Φλόρα, Εβραίοι Σεφαραδίτες, εκεί στην Κωνσταντινούπολη, απέκτησαν την κόρη τους, τη Σάρα Σκιναζή. Στις αρχές του 1900, όταν η μικρή Σάρα ήταν γύρω στα 10, μπορεί και 7 χρονών, η οικογένεια μετήκησε στη Θεσσαλονίκη. Μ' ακούσανε που τραγούδαγα μοναχιά μου στο σπίτι της μητέρας μου. Λοιπόν, ήμουν φτωχό κόριτσο, δεν ήμουν καμιά πλούσια. Ο πατέρας μου ήταν, πώς να σας πω, παλιατζής. Και από εδώ από εκεί μ' ακούσανε που τραγουδούσα έτσι λιγάκι καλά και τους άρεσα. Και με είπαν, κορίτσι μου, λέει, μπορείς να έρθεις μαζί μας. Όταν ήρθε ο συγχωρεμένος ο μπαμπάς μου, το είπα κι εγώ. Καλέ μπαμπά, έτσι με ζητάνε όλοι να τους άρεσα που τραγουδάω και χορεύω και μου λένε θα μου δώσουν λεφτά. Άντε βρε παιδί μου, λέει, τέτοια πράγματα, δεν θέλω εγώ τέτοια πράγματα. Με μάλωσε. Το «Από εδώ και από εκεί» που λέει η Ρόζα Εσκενάζη στην εκπομπή του Λάκη Παπαστάθη, το «Από εδώ και από εκεί» ήταν στην Κομωτινή, όπου είχε πάει η μικρή Σάρα μαζί με τη μητέρα και τον ένα αδερφό της για να δουλέψουν σε ένα πλούσιο σπίτι. Επιστρέφοντας στη Θεσσαλονίκη, η Σάρα όχι μόνο δεν ξέχασε το όνειρό της, αλλά άρχισε να κάνει παρέα με κάποιες χορεύτριες που έδιναν παραστάσεις στο θέατρο κοντά στο σπίτι της. Και κάπως έτσι άρχισε να χορεύει και λίγο-λίγο να τραγουδάει. Όταν η Σάρα είναι κοντά στα 18, περίπου το 1913, θα ερωτευτεί και θα κλεφτεί με τον Γιάννη Ζαρντινίδη, γόνο εύπορης οικογένειας, η οποία όμως δεν εγκρίνει το γάμο τους. Τότε είναι που η Σάρα θα γίνει Ρόζα και θα γεννήσει το παιδί τους. 3 χρόνια μετά ο άντρας της θα πεθάνει, η Ρόζα θα αφήσει τον μικρό παράσχο σε οικοτροφείο για υιοθεσία και θα κατέβει στην Αθήνα. Εν τω μεταξύ, η Ρόζα Εσκενάζη χορεύει και τραγουδάει ελληνικά, τουρκικά και αρμένικα τραγούδια σε διάφορα κέντρα των Αθηνών. Ο Σμυρνιός συνθέτης Παναγιώτης Τούντας, διευθυντής της Οντεών στην Ελλάδα και αργότερα καλλιτεχνικός διευθυντής της εταιρείας Κολούμπια, θα ακούσει τη Ρόζα και θα την προτείνει κατευθείαν στην εταιρεία. Η Ρόζα Εσκενάζη θα ηχογραφήσει τα πρώτα της τραγούδια το 1928 και έκτοτε, μέχρι και το 1960, θα ηχογραφήσει τα πάντα, από δημοτικά και σμυρναϊκά μέχρι πολίτικα και ρεμπέτικα. Η φήμη της Ρόζας Εσκενάζη δεν άργησε να απλωθεί παντού. Με φωνία ειδονιού, με ερμηνείες ζωηρές και αβίαστες, άλλοτε ναζιάρικες και άλλοτε στιβαρές, η Ρόζα σαγηνεύει και αφήνει τη σφραγίδα της. Θα τραγουδήσει στην Αμερική, στα Βαλκάνια, στην Αίγυπτο, στη γενέτειρά της Κωνσταντινούπολη. Θα κάνει περιοδίες, θα ταξιδέψει και θα καθιερωθεί. Η Ρόζα θα ζήσει όπως και όλοι οι ομοτεχνίτες στην απαξίωση του ρεμπέτικου τραγουδιού μέχρι και τα μέσα της δεκαετίας του 70, όταν νεότεροι καλλιτέχνες θα αναβιώσουν το είδος και θα μασιστήσουν ξανά αυτόν τον μουσικό μας θησαυρό. Όταν ο Γιώργος Παπαστεφάνου το 1976 αφιερώνει την εκπομπή του στην πολύ νέα τότε Χαρούλα Αλεξίου, καλεί στα γυρίσματα και τη Ρόζα Εσκενάζη για να γνωρίσει ο κόσμος την τραγουδίστρια της Δημητρούλας. Είναι κοντά στα 80. Έχει δει σχεδόν τα πάντα, αλλά μπροστά στις κάμερες που είναι για αυτήν κάτι άγνωστο, η Ρόζα μοιάζει σαν αμήχανο και χαρούμενο κοριτσάκι. Έγινες πλούσια από το τραγούδι, Ρόζα? Έγινα, ναι. Δόξα να γιώθω και Παναγία. Είμαι ευχαριστημένη στη ζωή μου, πολύ καλά. Η Ρόζα Εσκενάζη θα ζήσει τη ζωή που ήθελε ως τα 90 της. 3 χρόνια πριν πεθάνει, θα εμφανιστεί τραγουδώντας και χορεύοντας στην Πάτρα. Ακούσαμε τη Ρόζα Εσκενάζη από την εκπομπή του Λάκη Παπαστάθη αναζητώντας τη χαμένη εικόνα που προβλήθηκε στην ΕΡΤ 2 το 1995 και από την εκπομπή του Γιώργου Παπαστεφάνου «Μουσική Βραδιά» που προβλήθηκε στην ΕΡΤ το 1976. Μην περάσεις απ' τη γειτονιά μου, μ' αν καμίσει ξανά εδώ μπροστά μου. Έμαθα μες στο πασαλιμάνι, που αγαπάς μια μόρτη στα βραλάνι. Έμαθα μες στο πασαλιμάνι.
Αθήνα. Και εσύ τι περνάς μαζί τη φίλα. Και ξεχνάς να ανέβεις στην Αθήνα. Ρόφα, φρε, μάγκα και αλάνι. Ρόφα για το πάσα λιμάνι. Ρόφα, φρε, μάγκα και αλάνι. Ρόφα για το πάσα λιμάνι. Να μας δείτε το πασαλιμάνι.